Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι η Βικτωρία Αποστολοπούλου και σας καλωσορίζω για ακόμη μία φορά στην εκπομπή μας. Το θέμα της σημερινής μας εκπομπής είναι τα συμπεράσματα του 7ου Πανελλήνιου Συνεδρίου για την Ανάπτυξη της Ελληνικής Γεωργίας, της ΓΕΕ Επιχειρήν. Το 7ο Πανελλήνιο Συνέδριο για την Ανάπτυξη της Ελληνικής Γεωργίας πραγματοποιήθηκε διαδικτυακά στις 6 Νοεμβρίου, με θέμα «Η ΚΑΠ στην εποχή της Πράσινης Συμφωνίας, η ευκαιρία του πράσινου και ψηφιακού μετασχηματισμού για τη βιώσιμη ανάπτυξη της Ελληνικής Γεωργίας». Ας δούμε τώρα ένα ολιγόλεπτο βίντεο με τα highlights του φετινού συνεδρίου και στη συνέχεια θα έχουμε μαζί μας τη Γενική Διευθύντρια της ΓΕΕ Επιχειρήν, την κυρία Έλλη Τσιφόρου, για να συζητήσουμε σε σχέση με τα βασικά συμπεράσματα των συζητήσεων που πραγματοποιήθηκαν. Στο συνέδριο το οποίο οργανώνει η ΓΕΕ τίνει να γίνει ένας εξαιρετικά ενδιαφέρον θεσμός, στο οποίο έχουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις και να δούμε και το πώς πηγαίνουν τα πράγματα ευρύτερα στον τομέα που μας ενδιαφέρει όλους, στον πρωτογενή τομέα, πώς προχωράνε τα ζητήματα στη γεωργία, την δημοτροφία και την αλληλεία μας. Ο 7ο Πανελλήνιο Συνέδριο, όπως κάθε συνέδριό μας, αποτελεί ένα σημαντικό ορόσημο. Είχαμε δηλαδή ένα ιδιωτικό δίκτυο αγροτικών ΚΕΠ που παρέχουν εδώ και μια επταετία ψηφιακές υπηρεσίες που βασίζονται στις cloud τεχνολογίες σε εκατοντάδες χιλιάδες παραγωγούς, επιτρέποντάς μας να λέμε και να παρουσιάζουμε με έργα ότι για εμάς οι σημερινοί πολιτικοί στόχοι αποτελούν μια πραγματικότητα επταετίας. Estoy convencido que la innovación y la digitalización es la clave para avanzar en esta transición verde. También somos conocedores de los grandes avances realizados en Grecia gracias a la cultura innovadora de Gaia y Picheri. Les animo a que continúen en esta línea y permítanme destacar de nuevo a este respecto, las cooperativas agrarias requieren un entorno legislativo favorable para seguir desarrollando este tipo de modelos innovadores. Et je vous félicite de placer le numérique au cœur des débats agricoles dans votre pays. Déjà aujourd'hui, relève les défis environnementaux, mais aussi les défis du sanitaire, de la traçabilité, de la connexion entre les producteurs, les industriels et les consommateurs grâce à ces outils connectés et aux possibilités offertes par les données. C'est très important d'approfondir et de donner compétences et maîtrise aux agriculteurs et aux acteurs agricoles. Κυρία Τσιφόρου, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ας ξεκινήσουμε με το γεγονός ότι οι δύσκολες συνθήκες που ζούμε λόγω της πανδημίας του κορονοϊού δεν εμπόδισαν τη διεξαγωγή του συνεδρίου. Και όπως είδαμε και στο βίντεο, τα νούμερα των συμμετεχόντων ήταν εντυπωσιακά. Θα θέλαμε λοιπόν να μας πείτε πώς αποτιμάτε συνολικά τη φετινή εμπειρία του συνεδρίου, δεδομένου μάλιστα ότι πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά διαδικτυακά. Η αλήθεια είναι ότι φέτος ήταν διαφορετική η εμπειρία, αλλά νομίζω εξίσου θετική με τις προηγούμενες χρονιές. Είναι η 7η συνεχόμενη χρονιά που πραγματοποιούμε το συνέδριό μας. Ασφαλώς οι συνθήκες δεν μας επέτρεψαν να το υλοποιήσουμε φέτος με φυσική παρουσία όπως είναι εύκολα αντιληπτό. Και αν και τίποτε δεν μπορεί να υποκαταστήσει την φυσική παρουσία, τόσο όσον αφορά στη διεξαγωγή των πάνελ, όσο και στην εμπειρία της δικτύωσης που γίνεται, όπως ήθιστε, σε όλα τα συνέδρια κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων. Ωστόσο, νομίζω ότι η επίγευση ήταν ιδιαίτερα θετική. Αυτό το δείχνουν και τα νούμερα, τα αποτελέσματα έτσι, του συνεδρίου. Μας παρακολούθησε πάρα πολύ κόσμος online. Είχαμε πάνω από 1.200 συνέδρους συνδεδεμένους, πολλές χιλιάδες views στην πλατφόρμα του συνεδρίου που δημιουργήθηκε ειδικά για αυτόν τον σκοπό.
Και αυτό δικαίωσε την απόφασή μας να πραγματοποιήσουμε το συνέδριο και φέτος παρόλες αυτές τις συνθήκες. Νομίζω ότι καταρχάς, επειδή κατά κάποιο τρόπο, αν μου επιτρέπετε, το συνέδριο της ΓΕΑ έχει γίνει ένας θεσμός και πολλοί από τους εκπροσώπους του παραγωγικού και ευρύτερου αγροδιατροφικού τομέα το περιμένουν με ανυπομονησία κάθε χρόνο. Ήταν πολύ σημαντικό να μείνουμε πιστοί στο ραντεβού. Ήταν επίσης σημαντικό να προχωρήσουμε στην υλοποίησή του, γιατί το πολιτικό momentum είναι ιδιαίτερα κρίσιμο. Είμαστε σε μία φάση των διαπραγματεύσεων για την κοινή αγροτική πολιτική που παίρνουν μία τελική πορεία. Πλέον οι τρεις κοινοτικοί εταίροι, οι δύο συνομοθέτες, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, με τον κεντρικό συντονιστικό ρόλο της Κομισιόν που εισηγείται, έχουν ξεκινήσει τη διαδικασία των τριμερών διαπραγματεύσεων που θα οδηγήσει, ελπίζουμε, μέχρι το καλοκαίρι του 2021 στην τελική πολιτική συμφωνία για τη μορφή που θα πάρει η μελλοντική κοινή αγροτική πολιτική, η οποία θα εφαρμοστεί από το 2023 και μετά, με μία διετή παράταση. Εν τω μεταξύ, τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα φυσικά, βρίσκονται επί του παρόντος στη διαδικασία εκπόνησης του Εθνικού Στρατηγικού Σχεδίου της Κοινής Αγροτικής Πολιτικής. Άρα, μπορούμε όλοι να αντιληφθούμε την κρισιμότητα αυτής της στιγμής και αυτής της περίοδου. Ταυτόχρονα, στο πλαίσιο των συζητήσεων που και των πρωτοβουλειών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την αντιμετώπιση του αντικτύπου, του πολύ ισχυρού αντικτύπου από την υγειονομική πανδημία και στον αγροδιατροφικό τομέα, όπως και στο σύνολο της οικονομίας, και ειδικότερα στους σχεδιασμούς για το Ταμείο Ανάκαμψης. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση και προσπάθεια που γίνεται αυτή τη στιγμή από ελληνικής πλευράς, ώστε να αξιοποιηθούν με το βέλτιστο τρόπο οι πόροι αυτοί, πολύ σημαντικός όγκος των πόρων που θα διατεθούν στη χώρα, υπέρ και του πρωτογενούς τομέα ασφαλώς. Άρα γίνεται αντιληπτό για ποιο λόγο ήταν σημαντικό να πραγματοποιήσουμε το συνέδριο φέτος. Συν της άλλης, αυτός η υποχρέωση της ενημέρωσης του παραγωγικού κόσμου της χώρας και όλων των ενδιαφερομένων μας έχει ανατεθεί φέτος και στο πλαίσιο της υλοποίησης του προγράμματος CAP3D, που είναι ένα πρόγραμμα επικοινωνιακών δράσεων για την κοινή αγροτική πολιτική, το οποίο υποστηρίζεται από την Γενική Διεύθυνση Γεωργίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και είμαστε αυτό το χρόνο ο φορέας εκ μέρους της Ελλάδας που καλείται να υλοποιήσει τέτοιου τύπου δράσεις, μεταξύ των οποίων κορυφαία δράση είναι το συνέδριο της ΓΕΑ, το ετήσιο συνέδριο. Ας περάσουμε να δούμε, αν θέλετε, μία-μία τις θεματικές ενότητες του συνεδρίου και να σταθούμε στα βασικά μηνύματα συμπεράσματα των συζητήσεων, ξεκινώντας από την εναρκτήρια ενότητα με θέμα ΙΚΑΠ και πρωτογενής τομέας στην εποχή της Πράσινης Συμφωνίας, οι Ευρωπαϊκές Κατευθύνσεις και ο Εθνικός Σχεδιασμός. Η αλήθεια είναι ότι και φέτος, όπως και τις άλλες χρονιές στα συνέδριά μας, είχαμε την πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να φιλοξενήσουμε εξέχουσες προσωπικότητες του χώρου και στο θεσμικό και στο επιχειρηματικό επίπεδο. Σε αυτή την εναρκτήρια ενότητα, η οποία ήταν και η πιο πολιτική, αν θέλετε, και η οποία αποσκοπούσε στο να μας τοποθετήσει είτε από εθνικής πλευράς είτε από ευρωπαϊκής πλευράς στο μεγάλο θέμα της εποχής, το πολιτικό ζητούμενο, που είναι ο πράσινος και ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Αυτή η προτεραιότητα είναι μια προτεραιότητα που είναι πλέον οριζόντια, είναι πανευρωπαϊκή, αφορά όλους τους τομείς της οικονομίας, μεταξύ των οποίων και τον πρωτογενή και αγροδιατροφικό τομέα, και εκφράζεται μέσα από συγκεκριμένους πολιτικούς στόχους της κοινής αγροτικής πολιτικής. Νομίζω ότι το πολύ βασικό και ουσιαστικό μήνυμα που θα συγκρατούσαμε από αυτή την εναρκτήρια ενότητα, στην οποία συμμετείχαν ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κύριος Βορύδης, εκ μέρους της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο κύριος Κόκαλης, η εκπρόσωπος της Παγκόσμιας Τράπεζας, Βετλάνα Ερμεάντες, ο Τάσος Χανιώτης από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ο Αλκιβιάδης Αλεξάνδρου από την Τράπεζα Πειραιός. Νομίζω ότι όλοι μας συμφωνήσαμε ότι ο στόχος είναι δεδομένος, είναι κοινός. Κοιτάμε όλοι δηλαδή προς τα εκεί, προς την αναγκαιότητα πράσινου και ψηφιακού μετασχηματισμού της ελληνικής γεωργίας και αγροδιατροφής και ειδικότερα, αν θέλετε,
της αξιοποίησης της τεχνολογίας, ώστε να πετύχουμε όλες αυτές τις πράσινες πολιτικές υπέρ του περιβάλλοντος, της προστασίας των φυσικών πόρων, αλλά και ως ένα τρόπο για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Θα ήθελα να πω ότι αυτό δεν είναι κάτι αυτονόητο. Δηλαδή, αυτή η ομοφωνία ως προς το στόχο και στο που κοιτάμε δεν ήταν κάτι το οποίο, στο οποίο βρισκόμασταν πριν από 2-3 χρόνια. Αν και εμείς ως ΓΕΑ επιχειρήν μέσα από τα συνέδρια μας κάθε χρόνο έτσι δίναμε αυτό το στίγμα, προετοιμάζαμε αυτό το έδαφος και κατά κάποιο τρόπο παίξαμε ένα πολύ ουσιαστικό ρόλο στο να διαμορφωθεί και η πολιτική ατζέντα και να συγκλίνουν όλα τα πνεύματα και οι σκέψεις και η στόχευση προς τα εκεί. Θα έλεγα επίσης ότι κάτι που και προσωπικά έτσι μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί το μεγάλο ερώτημα είναι ναι, κοιτάμε προς αυτό τον στόχο, αλλά πώς θα τον υλοποιήσουμε, σε μια Ελλάδα όπου η παραγωγή μας είναι πάρα πολύ, είναι μικρή και μικρομεσαίη, δεν έχουν την επενδυτική ικανότητα να πάνε σε τέτοιες λύσεις. Μου έκανε λοιπόν εντύπωση ένα από τα συμπεράσματα της εκπροσώπου της Παγκόσμιας Τράπεζας, που είπε ότι με βάση τις δικές τους εκτιμήσεις και το πώς παρακολουθούν συνολικά την Ευρωπαϊκή Ένωση και ειδικότερα και την Ελλάδα, είναι η μικρή και η μικρομεσαίη παραγωγή εκείνη που μπορούν να κάνουν το scale-up, αυτό το άλμα, από τεχνικής άποψης, πιο εύκολα από τους μεγάλους παραγωγούς. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα πολύ σπουδαίο μήνυμα. Και κάτι άλλο που θα συγκρατούσα είναι ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα και είναι κορυφαίας προτεραιότητας, το είπε και ο κύριος Κόκαλης και ο κύριος Βορύδης, είναι το θέμα της διαβούλευσης. Όλη αυτή η στόχευση, όλες αυτές οι σκέψεις, οι προκλήσεις και οι ευκαιρίες του πράσινου και ψηφιακού μετασχηματισμού πρέπει να περάσουν στον αγροτικό κόσμο της χώρας, πρέπει να γίνουν κατανοητές, να γίνουν αντιληπτές, μέσα από μία λογική όχι τιμωρητική, μέσα από μία λογική παροχής κινήτρων και μέσα από μία λογική, μία προσπάθεια μάλλον, να τους βοηθήσουμε να πάμε σε μία αλλαγή νοοτροπίας, όπου πλέον οι πράσινες πολιτικές, οι πράσινες γεωργικές πρακτικές σημαίνουν ταυτόχρονα και αύξηση της παραγωγικότητας και αύξηση της ανταγωνιστικότητας και προφανώς της στήριξης του γεωργικού εισοδήματος, που είναι και ένας στόχος όχι μόνο της ΚΑΠ, αλλά και της ίδιας της Ευρωπαϊκής Συνθήκης. Άρα, έχουμε μπροστά μας, είμαστε μαζί ως προς το στόχο, συμφωνούμε όλοι, έχουμε μπροστά μας αυτό το κορυφαία σημασίας έργο που είναι η διάχυση όλων αυτών των σκέψεων, των προβληματισμών και η ευρεία διαβούλευση με τον αγροτικό κόσμο. Αυτή άλλωστε είναι και μια κανονιστική πρόβλεψη της μελλοντικής ΚΑΠ, προκειμένου δηλαδή να εγκριθούν τα στρατηγικά σχέδια της ΚΑΠ από την Κομισιόν, θα πρέπει κάθε κράτος μέλος να έχει διοργανώσει προηγουμένως ευρεία διαβούλευση με τους άμεσα ενδιαφερόμενους, που στην προκειμένη περίπτωση είναι η παραγωγή. Συνεχίζουμε με την πρώτη θεματική ενότητα, με θέμα ευφυής γεωργία, ευφυής συμβουλευτική, ο ψηφιακός καταλύτης για μια πιο βιώσιμη και ανταγωνιστική γεωργία. Στη συγκεκριμένη ενότητα έγινε μια συζήτηση για την εφαρμογή και τα ωφέλη της τεχνολογίας σε όλο το μήκος της αγροδιατροφικής αλυσίδας, ενώ έγινε κατανοητό ότι ο γεωργικός σύμβουλος είναι το κλειδί για την προώθηση της καινοτομίας. Θα θέλαμε λοιπόν να μας δώσετε τα συμπεράσματα της συγκεκριμένης ενότητας. Νομίζω ότι είναι σαφές και από τις συζητήσεις που έγιναν στην εναρκτήρια ενότητα ότι αυτή ήταν, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο η καρδιά των συζητήσεων του συνεδρίου, αυτή η πρώτη θεματική ενότητα. Μιλήσαμε έτσι πιο στοχευμένα και πιο αναλυτικά για το τι σημαίνει ψηφιακός μετασχηματισμός του πρωτογενούς τομέα. Είχαμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας ως κεντρικό ομιλητή τον Υφυπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης, τον κύριο Γιοργαντά, ο οποίος μας παρουσίασε όλο το πλαίσιο και το πλέγμα των πολιτικών που θα αναπτύξει το συγκεκριμένο Υπουργείο μέσα στο επόμενο διάστημα, ασφαλώς σε αγαστή συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, προκειμένου να γίνει πραγματικότητα ο ψηφιακός μετασχηματισμός του Εθνικού Πρωτογενούς Τομέα, σε συνέχεια και προηγούμενων πολιτικών προς αυτή την κατεύθυνση και χτίζοντας πάνω στην υπάρχουσα εμπειρία. Συγκεκριμένα ανέφερε τρεις βασικούς πυλώνες στους οποίους θα στηριχθεί η πολιτική της χώρας και αφορά καταρχάς τον ψηφιακό μετασχηματισμό της ίδιας της παραγωγικής διαδικασίας, το θέμα και της συγκεκριμένης ενότητας,
τον ψηφιακό μετασχηματισμό των διοικητικών διαδικασιών. Αυτό είναι κάτι που συζητήσαμε σε επόμενη ενότητα και υποθέτω θα είναι και ένα επόμενο ερώτημά σας. Και τρίτος άξονας πολιτικών είναι ό,τι έχει να κάνει με την ψηφιοποίηση της αλυσίδας φτάνοντας μέχρι τη μεταποίηση και τον τελικό καταναλωτή. Τώρα, στη συγκεκριμένη ενότητα είχαμε έτσι μια πλειάδα ομιλητών και από την Ελλάδα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και συγκεκριμένα από τη Δανία που μας παρουσίασαν βιωματικά μέσω πρακτικών που εφαρμόζονται ήδη, αλλά και από την άποψη της επιστημονικής κοινότητας είχαμε καλεσμένο τον κύριο Μανιάτη, ο οποίος διδάσκει ένα μεταπτυχιακό μάθημα που αφορά μεταξύ άλλων και στην Ευφύ Γεωργία, αλλά και τον εκπρόσωπο της Τράπεζας Πειραιός, γιατί προφανώς η χρηματοδότηση των επενδύσεων που πηγαίνουν προς αυτή την κατεύθυνση είναι κέρυας σημασίας, δεν είναι δηλαδή μόνο οι κυβερνητικές πολιτικές και κοινοτική στήριξη. Προφανώς ο τραπεζικός τομέας έχει να παίξει ένα πολύ ουσιαστικό ρόλο προς αυτή την κατεύθυνση. Τι είπαμε λοιπόν? Είπαμε καταρχάς από την δική μας την πλευρά, από την πλευρά της ΓΕ Επιχειρήν και του τεχνολογικού της εταίρου που είναι η Neuropublic, η οποία αναπτύσσει το σύστημα Ευφυούς Γεωργίας ΓΕΑ Sense, τονίσαμε τον ιδιαίτερα κρίσιμο ρόλο του Γεωργικού Συμβούλου. Και εδώ να βάλω έτσι και έναν αστερίσκο και να πω ότι μας παρακολούθησαν πάρα πολλοί γεωργικοί σύμβουλοι από τα στατιστικά των συμμετεχόντων στο συνέδριο. Γιατί είναι κρίσιμος ο ρόλος του Γεωργικού Συμβούλου? Γιατί εάν θέλουμε να μιλάμε για μία γνώση και για μία καινοτομία η οποία περνάει στον παραγωγό και δεν είναι απλά ένα άψυχο μηχάνημα που συλλέγει δεδομένα, τότε πρέπει να μιλάμε για ευφυή συμβουλευτική και πάνω σε αυτό το κόνσεπτ, πάνω σε αυτή την έννοια του GEA Sense. Ο σύμβουλος δηλαδή είναι ο μετασχηματιστής, είναι ο ενδιάμεσος που μεταφέρει τη γνώση στον παραγωγό, που τον κάνει κοινωνό της καινοτομίας και είναι ο καταλήτης ο οποίος συμβάλλει σε αυτή την αλλαγή νοοτροπίας στην οποία αναφέρθηκα με αφορμή το ερώτημά σας για την πρώτη ενότητα. Μία άλλη πολύ σημαντική διάσταση έχει να κάνει με τη συλλογή των δεδομένων. Είχαμε μία καλή πρακτική από τη Δανία στη συγκεκριμένη περίπτωση. Η Δανία εδώ και 20 χρόνια έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία συλλογής γεωργικών δεδομένων και μεγάλων βάσεων δεδομένων, οι οποίες αξιοποιούνται και υπέρ των παραγωγών και υπέρ της δημόσιας διοίκησης. Αυτό το σπουδαίο έργο το επιτελεί ο ΣΕΓΚΕΣ, που είναι ο φορέας γεωργικής γνώσης και καινοτομίας της Δανίας. Μία άλλη πολύ σημαντική διάσταση της συζήτησης σε αυτή την ενότητα και κάτι που συγκρατούμε είναι το γεγονός ότι όταν φεύγουμε από την ίδια την παραγωγική διαδικασία και πηγαίνουμε κατά μήκος της αγροδιατροφικής αλυσίδας, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε, και εδώ ήταν σημαντική η συμβολή του κυρίου Σδράκα, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι το να παράγουμε σωστά με τη βοήθεια της τεχνολογίας, με τη βοήθεια της ευφυούς γεωργίας, της ευφυούς συμβολευτικής στο παραγωγικό επίπεδο, μας βοηθά να συνδεόμαστε και να έχει μια ομαλή και σωστή ροή όλη η αλυσίδα τροφίμων μέχρι τον τελικό καταναλωτή. Ανέφερε μάλιστα ο κύριος Ράκας ένα πολύ σημαντικό παράδειγμα, ότι εάν δεν έχουμε τέτοιου είδους τεχνολογική υποστήριξη και αν δεν βασιζόμαστε στη γνώση, δεν είμαστε σε θέση, για παράδειγμα, να ανταποκριθούμε στις πολύ αυστηρές προδιαγραφές που θέτει αυτή τη στιγμή, σήμερα, το λιανεμπόριο, οι αγοραστές, ώστε να μπορέσουν να τοποθετήσουν, να δεχτούν μάλλον, να τοποθετήσουν τα προϊόντα των παραγωγών στο ράφι. Άρα καταλαβαίνουμε τι σημασία έχει αυτή η τεχνολογική παρέμβαση στον πρώτο κρίκο της αλυσίδας για τους επόμενους κρίκους. Μία άλλη σημαντική ιδέα που κατατέθηκε στο πλαίσιο των συζητήσεων αυτής της ενότητας έχει να κάνει με την αναγκαιότητα να μην μείνει κανείς πίσω σε αυτή την τεχνολογική επανάσταση του γεωργικού τομέα. Ο κύριος Μανιάτης αναφέρθηκε συγκεκριμένα σε αυτό, λέγοντας μάλιστα ότι εάν θέλουμε να πάμε γρήγορα προς αυτή την κατεύθυνση, δεν θα πρέπει να φοβηθούμε να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το εθνικό software. Τι εννοεί λέγοντας software, εθνικό software? Εννοεί τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η δημόσια διοίκηση, αναφέροντας συγκεκριμένα ότι πρέπει να πάμε σε μια λογική εμπιστοσύνης, χτισήματος σχέσεων εμπιστοσύνης με τον ιδιωτικό τομέα, όπου κράτος και ιδιωτικός τομέας θα συνεργάζονται για να πετυχαίνουν κοινούς στόχους, όπως είναι για παράδειγμα ο στόχος της διάχυσης γνώσης και της καινοτομίας στον γεωργικό πληθυσμό. Και τέλος, ασφαλώς,
όπως είπα και προηγουμένως, ο πολύ σημαντικός ρόλος της στήριξης τέτοιων πρωτοβουλειών, κάλυψης τέτοιων επενδυτικών αναγκών από την πλευρά του τραπεζικού τομέα. Ο κύριος Χανιωτάκης, που είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΓΕΕ Επιχειρήν, εκτός από ένα από τα ανώτατα στελέχη στην Αγροτική Τραπεζική στην Τράπεζα Πειραιώς, μας μίλησε για τον τρόπο με τον οποίο η Τράπεζα στηρίζει και θα στηρίξει ακόμα πιο έντονα στο μέλλον τέτοιες προσπάθειες ανάπτυξης εφυούς γεωργίας από πλευράς των Ελλήνων παραγωγών. Η δεύτερη θεματική ενότητα είχε ως θέμα απλούστευση και εξυγχρονισμός για τον παραγωγό και τη δημόσια διοίκηση, το ΟΣΔΕ στη μετάβαση προς τη νέα εποχή. Θα θέλαμε να μας πείτε τι εννοούμε όταν λέμε ψηφιακός μετασχηματισμός του ΟΣΔΕ. Εδώ θα ξεκινούσα λέγοντας καταρχάς ότι νομίζω από τα χρόνια έτσι που παρακολουθώ τα δρόμενα στον πρωτογενή και αγροδιατροφικό τομέα, ότι ίσως είναι η πρώτη φορά που σε ένα μεγάλο ανοιχτό συνέδριο τίθεται σαν θέμα συζήτησης το διοικητικό κομμάτι της κοινής αγροτικής πολιτικής, που είναι το ΟΣΔΕ. Τι είναι το ΟΣΔΕ? Το ΟΣΔΕ είναι το Ολοκληρωμένο Σύστημα Διαχείρισης και Ελέγχου. Είναι ένα κοινοτικό, ενιαίο σύστημα που εφαρμόζεται ενιαία σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ποιος είναι ο στόχος του? Ο στόχος του είναι να βεβαιώνει ότι γίνονται σωστά οι πληρωμές των άμεσων ενισχύσεων προς τους αγρότες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες, όπως γνωρίζουμε, απορροφούν ένα πολύ μεγάλο μέρος του προϋπολογισμού της ΚΑΠ. Άρα έχει σημασία η διαδικασία αυτή να γίνεται με διαφάνεια και να γίνεται αποτελεσματικά, γιατί είναι η διαδικασία η οποία εξυπηρετεί τον στόχο της στήριξης του γεωργικού εισοδήματος. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός, λοιπόν, δεν αφορά μόνο την παραγωγική διαδικασία, αφορά και τις διοικητικές διαδικασίες που σχετίζονται με την κοινή αγροτική πολιτική, και η κορονίδα αυτών των διαδικασιών είναι το ΟΣΔΕ. Και είναι το ΟΣΔΕ επίσης, είναι κάτι που το ανέφερε ο Δημήτρης ο Καπνιάς, έτσι, και νομίζω ότι αποτυπώνει πολύ καλά την ουσία αυτού του εργαλείου. Ο Δημήτρης ο Καπνιάς, ο υπεύθυνος έργου ΟΣΔΕ της ΓΕΕ Επιχειρήν, ότι το ΟΣΔΕ είναι ο τρόπος με τον οποίο ο παραγωγός συνομιλεί επί της ουσίας με την κοινή αγροτική πολιτική. Είναι η πύλη εισόδου του παραγωγού και ο τρόπος επικοινωνίας του με αυτό που λέμε κοινή αγροτική πολιτική. Άρα, τι εννοούμε όταν λέμε ψηφιακός μετασχηματισμός του ΟΣΔΕ? Εννοούμε ότι οι ψηφιακές τεχνολογίες τίθενται στην υπηρεσία του ΟΣΔΕ, ώστε η διαδικασία αυτή να γίνει απλούστερη, φιλικότερη για τον παραγωγό, λιγότερο αντιληπτή ως τιμωρητική και περισσότερο αντιληπτή ως υποβοηθητική για τον παραγωγό, και επίσης να γίνει απλούστερη και για την ίδια τη δημόσια διοίκηση. Κοινώς, λιγότερη γραφειοκρατία, λιγότερος χρόνος για τον παραγωγό στην διαδικασία υποβολής της αίτησής του, καλύτερα αποτελέσματα, καλύτερη συμμόρφωση, σε μια λογική που τελικά είναι win-win και για τους ίδιους τους παραγωγούς, αλλά και για το κράτος. Αυτό που τόνισε η εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, που είχαμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε ως κεντρική ομιλήτρια, Ευαγγελία, η Μούρμουρα, είναι ότι καταρχάς διαχρονικά το ΟΣΔΕ έχει μια τεχνολογική διάσταση, η οποία είναι και συνεχώς εξελισσόμενη με την πορεία, παράλληλα με την πορεία εξέλιξης των νέων τεχνολογιών. Αυτό γίνεται όλο και πιο έντονα και θα γίνεται και πιο έντονα στην μελλοντική ΚΑΠ, που έχει πιο σαφή κατεύθυνση προς αυτόν τον στόχο της ψηφιοποίησης. Ήδη έχουν δοθεί δυνατότητες από το 2018 για τη χρήση εργαλείων, για παράδειγμα τηλεπισκόπησης, ώστε να διευκολύνονται και να γίνονται πιο αποτελεσματικοί οι έλεγχοι. Είμαστε λοιπόν σε μια εξελικτική πορεία, αλλά πάμε και σε μια ουσιαστική αλλαγή που τι λέει, όπως μας μετέφερε. Λέει ότι δεν πάμε να λειτουργήσουμε πλέον τιμωρητικά, ελέγχουμε δηλαδή τον παραγωγό,
Όχι ότι αυτό ήταν και ο στόχος, έτσι, αλλά έτσι γινόταν αντιληπτό γιατί έτσι λειτουργούσε το σύστημα. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στον παραγωγό μία έννοια ότι είναι εταίρος, ότι είναι συνομιλητής αυτής της διαδικασίας. Και αυτό γίνεται μέσω της χρήσης των νέων τεχνολογιών, οι οποίες έρχονται και παρεμβαίνουν σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο της υποβολής της αίτησης και τον βοηθούν να γίνει πιο αποτελεσματικός στην τελική υποβολή της και να απορροφήσει το μέγιστο των κονδυλίων, να πάρει τη μέγιστη δυνατή ενίσχυση που του αναλογεί και όλο το σύστημα να λειτουργήσει πιο σωστά. Αυτό που θα έλεγα από την πλευρά της ΓΕΑ επιχειρήν, όπως το μετέφερε και στο συνέδριο ο Δημήτρης ο Καπνιάς, είναι ότι εμείς παράλληλα, γιατί ακολουθούμε αυτές τις εξελίξεις, τις ευρωπαϊκές εξελίξεις, όλα αυτά τα χρόνια, πηγαίνουμε παράλληλα, είμαστε και, θα έλεγα, ένα βήμα πιο μπροστά κάθε φορά. Λειτουργήσαμε όλη αυτή την εφταετία που είχαμε το ρόλο του φορέα συντονισμού με αυτήν ακριβώς τη λογική, αντιλαμβανόμενοι τον παραγωγό όχι ως ένα μικρό γρανάζι ενός συστήματος, αλλά ως το επίκεντρο του συστήματος, αναπτύσσοντας μεθόδους τεχνολογικές, επιχειρησιακές, οι οποίες είχαν ένα και μόνο σκοπό, να κάνουν όλη τη διαδικασία πιο φιλική και πιο αποτελεσματική για τον παραγωγό. Νομίζω ότι αυτό αποτυπώνεται και στα αποτελέσματα, είτε στο συνολικό κύκλο αυτού που λέμε ΟΣΔΕ και στην τελική απορρόφηση των σχετικών κονδυλίων από πλευράς Ελλάδας, με έναν διαφανή τρόπο, είτε στο επίπεδο της ικανοποίησης των ίδιων των παραγωγών, γιατί με βάση και με μια πρόσφατη μελέτη, έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σε σχέση με το διοικητικό κόστος της κοινής αγροτικής πολιτικής, οι Έλληνες παραγωγοί δήλωσαν οι πιο ικανοποιημένοι από αυτή τη διάδραση με το σύστημα του ΟΣΔΕ. Αυτό δεν σημαίνει ότι στο μέλλον δεν πρέπει να πάμε σε μια αποτελεσματικότερη διάδραση, σε ακόμα φιλικότερες μεθόδους. Εμείς, σαν ΓΕΑ επιχειρήν, είμαστε στην ετοιμότητα, σε πλήρη ετοιμότητα για αυτή τη νέα εποχή, η οποία ούτως ή άλλως με την εφαρμογή της νέας ΚΑΠ θα γίνει η πραγματικότητα για όλους. Ξεκινάμε από τώρα, έχουμε αυτά τα εργαλεία από τώρα, γιατί οι αλλαγές δεν πρέπει να γίνονται με ριζικό τρόπο, αλλά με έναν όσο πιο ομαλό τρόπο γίνεται. Στη συγκεκριμένη θεματική ενότητα ήταν πολύ σημαντική και η συμβολή των εκπροσώπων του παραγωγικού κόσμου, που είναι και οι άμεσα ενδιαφερόμενοι, είναι αυτούς τους οποίους εξυπηρετεί το συγκεκριμένο σύστημα. Λέγοντας καταρχάς ότι είναι ανάγκη η μεθοδολογία αυτή, το σύστημα αυτό να λειτουργεί με έναν πιο φιλικό τρόπο προς αυτούς. Μην ξεχνάμε ότι το αγροτικό επάγγελμα είναι ιδιαίτερα απαιτητικό. Δεν υπάρχει πολύς χρόνος για να ασχολούνται με τις διοικητικές διαδικασίες, άρα πρέπει να τους βοηθήσουμε ως προς αυτό. Σε ένα δεύτερο επίπεδο, οι συνεταιρισμοί αλλά και τα ιδιωτικά γραφεία έχουν έναν πολύ ουσιαστικό ρόλο να παίξουν ως διαμεσολαβητές, ως ένα σύστημα υποβοήθησης, ώστε ο παραγωγός να μπορεί να υποβάλλει τη δήλωσή του κάθε χρόνο με αποτελεσματικότητα. Και τέλος, ένα ακόμα μήνυμα που βγήκε μέσα από τη συγκεκριμένη θεματική ενότητα είναι ότι το ΟΣΔΕ, αν πάμε έτσι σε ένα μεγαλύτερο βάθος χρόνου, έχει και έναν ρόλο να παίξει εξυπηρέτησης του παραγωγού και για άλλου τύπου ενέργειες που αφορούν και την επένδυση στην ψηφιοποίηση της παραγωγικής διαδικασίας. Δηλαδή, το σύστημα του ΟΣΔΕ συνομιλεί με το σύστημα της Εφιούς Γεωργίας, είναι αλληλένδετα, μπορεί να τροφοδοτήσει το ένα το άλλο και επίσης συνομιλεί και με συστήματα που έχουν να κάνουν με την παρακολούθηση δικτών περιβάλλοντος που αφορούν τη δημόσια διοίκηση, την παροχή δεδομένων για την χάραξη πιο αποτελεσματικών πολιτικών. Άρα είναι πλέον ένα πολυεργαλείο που επιτελεί τον βασικό του σκοπό, αλλά μπορεί να επιτελέσει και άλλους πολύ ουσιαστικούς ρόλους, οι οποίοι θα είναι επωφελείς για όλους τους διαφορετικούς κρίκους αυτής της αλυσίδας που λέμε γεωργική πολιτική. Να περάσουμε στην τρίτη και τελευταία θεματική ενότητα του συνεδρίου, που είχε ως θέμα τις πράσινες και ψηφιακές επενδύσεις στον πρωτογενή τομέα. Ποια είναι η σημασία των επενδύσεων για τον πράσινο και ψηφιακό μετασχηματισμό? Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να επεξηγήσω τη συγκεκριμένη θεματική ενότητα. Προφανώς, για να πάμε σε πράσινο και ψηφιακό μετασχηματισμό χρειάζονται επενδύσεις.
χρειάζονται νέες αντιλήψεις για το τι σημαίνει επιχειρηματικότητα στον πρωτογενή και στον αγροδιατροφικό τομέα, νέα επιχειρηματικά μοντέλα, νέες προσεγγίσεις, συνέργειες. Για όλα αυτά τα θέματα μιλήσαμε στο πλαίσιο αυτής της θεματικής ενότητας. Είχαμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας ως κεντρικό ομιλητή τον Εντουάρντο Μπαμόντε Νότσε, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της μεγαλύτερης συνεταιριστικής τράπεζας της Ισπανίας, της Καχαμάρ. Από τον τραπεζικό τομέα επίσης τον κύριο Βλαχόπουλο, ανώτερο διευθυντή επενδυτικής τραπεζικής της τράπεζας Πειραιός. Νομίζω ότι ήταν πολύ ουσιαστικό το μήνυμα και των δύο εκπροσώπων, δύο σημαντικών, πολύ σημαντικών τραπεζών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου είδαμε από την προσέγγιση τους, από τα στοιχεία που μας παρουσίασαν, ότι βρίσκονται πλέον σε μία λογική η οποία είναι πλήρως εναρμονισμένη με αυτό που λέμε πράσινη συμφωνία, πράσινες επενδύσεις. Όλα τα εργαλεία, τα τραπεζικά, έχουν αυτό το κοινό υπόβαθρο. Είδαμε επίσης με πολύ μεγάλη χαρά ότι υπάρχει εντός του τραπεζικού συστήματος και μία έτσι πολύ ουσιαστική προσέγγιση αυτού που λέμε γνώση, είτε αφορά την τεκμηρίωση, είτε αφορά το ενδιαφέρον και την ενημέρωση για τα θέματα που αφορούν τον πρωτογενή και τον αγροδιατροφικό τομέα. Τόσο η Καχαμάρ όσο και η Τράπεζα Πειραιός έδωσαν ιδιαίτερη σημασία σε αυτή την διάσταση. Και νομίζω ότι είναι σαφές ότι πλέον αυτό που λέμε πράσινη τραπεζική, υπεύθυνη τραπεζική, η Πειραιός μάλιστα συμμετέχει και σε μια πρωτοβουλία διεθνή που προσπαθεί να βάλει το χρηματοπιστωτικό σύστημα σε αυτή την κατεύθυνση, είναι η νέα πραγματικότητα. Περνώντας τώρα στο κομμάτι των περιφερειών, γιατί προφανώς οι περιφέρειες έχουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο να παίξουν στο κομμάτι της ανάπτυξης πράσινων και ψηφιακών επενδύσεων, και αυτό που είπε ο κύριος Κιλτίδης, ο πρόεδρος της Αγροδιατροφικής Σύμπραξης της Κεντρικής Μακεδονίας, στην οποία και ως ΓΕΑ επιχειρήν συμμετέχουμε, είναι ότι πρέπει να αποδοθεί αυτός ο ρόλος στις περιφέρειες. Πρέπει να γίνει αυτό μέσα σε ένα πλαίσιο συνεργασίας δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Νομίζω ότι αυτό ήταν κάτι κοινό, οριζόντιο, υπόθηκε σε όλες τις θεματικές ενότητες του συνεδρίου και έχει τη σημασία του. Ιδιωτικός τομέας σε σύμπραξη και αρμονία και κοινή στόχευση και συνεργασία με τον δημόσιο τομέα. Είχαμε επίσης την ευκαιρία να ακούσουμε και για νέα έτσι καινοτόμα επιχειρηματικά μοντέλα που πηγαίνουν προς αυτή την κατεύθυνση, που στην ουσία αποτελούν μία έκφραση αυτού που λέμε πράσινες και ψηφιακές επενδύσεις. Από την πλευρά του κυρίου Ευθυμιάδη είχαμε την παρουσίαση, πέρα από τις πολύ σημαντικές δραστηριότητες του ομίλου Ευθυμιάδη κατά μήκος της αγροδιατροφικής έτσι, αλυσίδας, και τη συμμετοχή τους μαζί με μας και με την Inspiring Earth στην σύμπραξη με την ΕΑΣ, με την Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Σιτίας για τη δημιουργία της εταιρείας Λασιτία, η οποία στην ουσία βοήθησε μια ιστορική κορυφαία ένωση να ξανατοποθετήσει στην αγορά το ελαιόλαδο Σιτίας, αυτό το εμβληματικό προϊόν, ένα συνεργατικό λοιπόν σχήμα της νέας εποχής. Και τέλος, από την πλευρά του κυρίου Ζαλίδη, από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, την παρουσίαση μεταξύ άλλων έτσι πολύ σημαντικών ιδεών που κατέθεσε ο κύριος Ζαλίδης και εμπειρίας από το ερευνητικό κομμάτι, την παρουσίαση του κλάστερ αγροδιατροφής στη Βόρεια Μακεδονία, το οποίο απαρτίζεται από το Πανεπιστήμιο, από την Europublic, τον τεχνολογικό εταίρο της ΓΕΑ Επιχειρήν, και από γεωργικούς συνεταιρισμούς στον τομέα του ροδάκινου και του ακτινιδίου, οι οποίοι θα συνεργαστούν ώστε με όχημα την εφαρμογή της ευφυούς γεωργίας να δουλέψουν πάνω σε μία μεθοδολογία καταγραφής και πιστοποίησης του κλιματικού αποτυπώματος. Αυτή είναι μία σπουδαία πρωτοβουλία, η οποία είναι πλήρως
συμβατή, πλήρως συντονισμένη με αυτό που έρχεται στο μέλλον. Όλες οι συζητήσεις που γίνονται αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα έχουμε προσεχώς και μια σχετική πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής αφορούν το πώς ο γεωργικός τομέας θα μπει στο λεγόμενο εμπόριο άνθρακα, πώς δηλαδή η παραγωγή θα έχουν την ευκαιρία μέσα από την εφαρμογή πρακτικών όπως η Εφής Γεωργία που βοηθούν στην μείωση του αποτυπώματος του άνθρακα, να μπουν στο εμπόριο άνθρακα, να πουλούν δηλαδή πιστώσεις άνθρακα στις επιχειρήσεις που μολύνουν και θέλουν να τις αγοράσουν και έτσι να διασφαλίσουν για να μειώσουν τα δικά τους, τις δικές τους εκπομπές και έτσι να διασφαλίσουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα πέραν του αμιγώς γεωργικού εισοδήματος. Όπως αντιλαμβάνεστε είναι μια σπουδαία υπόθεση και είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε στο Ag Cluster και νομίζω ότι και στο επόμενο συνέδριο θα έχουμε ίσως τη χαρά να το παρουσιάσουμε έτσι σε μεγαλύτερη ανάλυση, μια και θα έχει τρέξει για κάποιο διάστημα και θα έχουμε ενδεχομένως και ορισμένα αποτελέσματα να παρουσιάσουμε. Νομίζω ότι έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον όλα όσα μας είπατε, καθώς συνοψίζουν τις συζητήσεις που πραγματοποιήθηκαν κατά τη διάρκεια του συνεδρίου και εκτός αυτού δίνουν την κατεύθυνση και για όσα πρόκειται να ακολουθήσουν τα επόμενα χρόνια στον αγροτικό τομέα. Με αφορμή λοιπόν αυτό, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν έχετε αρχίσει ήδη να ετοιμάζετε για το 8ο συνέδριο της ΓΕΑ Επιχειρήν, καθώς όπως ακούσαμε και στο βίντεο στην αρχή της εκπομπής μας, έχει γίνει πλέον θεσμός. Είναι αλήθεια αυτό που λέτε και είναι επίσης αλήθεια ότι εμείς το συνέδριο το σχεδιάζουμε πάντα στις αρχές του χρόνου που θα το υλοποιήσουμε. Καταρχάς, να ευχηθούμε να μπορέσει να πραγματοποιηθεί φέτος το συνέδριο με φυσική παρουσία. Έχουμε προφανώς, η ΚΑΠ είναι πάντα το θέμα μας. Την εποχή εκείνη θα βρισκόμαστε σε ένα αρκετά εξελιγμένο στάδιο ως προς το Εθνικό Στρατηγικό Σχέδιο της ΚΑΠ. Αυτό νομίζω ότι θα είναι ο βασικός άξονας των συζητήσεων. Ωστόσο, νομίζω ότι θα είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε έμφαση στο μέλλον, να δώσουμε έμφαση στη νέα γενιά, στους νέους αγρότες, να επικοινωνήσουμε ίσως με έναν διαφορετικό τρόπο, με ένα κοινό που συνήθως δεν είναι το κοινό του συνεδρίου της ΓΕΑ Επιχειρήν, δεν εντάσσεται σε αυτό που λέμε παραγωγικό και αγροτικό κόσμο της χώρας. Έχουμε κάποιες ιδέες ως προς αυτό, δηλαδή στο πώς θα συνδέσουμε αυτό που λέμε αγροτικός κόσμος με τον και κόσμος της υπαίθρου με τον κόσμο των πόλεων, να δώσουμε δηλαδή, να βοηθήσουμε ώστε να γίνει καλύτερα αντιληπτό από τους κατοίκους των πόλεων που είναι και οι καταναλωτές των γεωργικών προϊόντων, οι βασικοί καταναλωτές, τι σημαίνει αγρότης, τι σημαίνει αγρότη σήμερα, τι σημαίνει αγροδιατροφή σήμερα, τι σημαίνει παράγω σωστά, τρέφομαι σωστά. Όλες αυτές τις πολύ ωραίες ιδέες συζητάμε τώρα στο δικό μας εσωτερικό brainstorming και δίνουμε ραντεβού για του χρόνου τον Νοέμβριο για περισσότερα. Να σας ευχαριστήσουμε και εμείς για την παρουσία σας στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.